Τη σκόνη που συγκεντρώθηκε στην ατμόσφαιρα και σε υψηλές μάλιστα ποσότητες σε κάποιες περιοχές. Παρόμοια η κατάσταση με το προηγούμενο κύμα. Τα καλά νέα είναι ότι σταδιακά θα υποχωρήσει από αύριο. Πάμε να μας τα πει καλύτερα όμως ο Διευθυντής της Μετεωρολογικής Υπηρεσίας με λεπτομέρειες. Κύριε Νικολαίδη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Σοκράτου, τηλεθεατές, τηλεθεάτριες του ΜΕΓΑ. Πόση ταλαιπωρία και αυτή η σκόνη βάλει, Ή θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε, αν είναι δυνατόν, να μάθουμε να ζούμε με ένα τέτοιο φαινόμενο το οποίο βλάπτει ουσιαστικά τον ανθρώπινο οργανισμό, καθώς ο εμπλουτισμός του ατμοσφαιρικού αέρα με σκόνη, με σωματίδια, είναι πολύ βλαπτικός, ιδιαίτερα όταν τα σωματίδια είναι κάτω από τη διάμετρο των 2,5 μικρών, 2,5 εκατομμυριωστών του μέτρου δηλαδή, διότι αντιλαμβάνεστε ότι έχει κυταρικές διαστάσεις, πολύ μικρές οι διαστάσεις και μπορεί να απορροφηθεί και να μπει μέσα στο κυκλοφορικό σύστημα μέσω της αναπνευστικής οδού. Είναι εξαιρετικά δύσκολο και βλαπτικό για την ανθρώπινη υγεία, αλλά δεν φαίνεται να είναι κάτι στο οποίο μπορούμε εμείς να παρέμβουμε. Παλαιότερα, πριν 20-30 χρόνια, καταγράφονταν μόνο μερικές ημέρες σκόνης στην περιοχή της Κύπρου, ενώ το τελευταίο δεκαήμερο, δεκαπενθήμερο, είχαμε τουλάχιστον 8 ημέρες. Ναι. 3 οι τωρινές και 5 οι προηγούμενες. Μάλιστα. Τις προηγούμενες εβδομάδες. Μάλιστα. Άρα χρειάζεται ουσιαστική προσοχή. Να προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα τώρα, αλλά είναι και αν σήμερα, είναι δυνατόν να προσαρμοστεί κάποιος στον αέρα που αναπνέει, να επιλέγει τι αέρα, πώς να το καθορίσουμε, πώς να το... Τι να κάνουμε, μάθαμε και τις μάσκες τώρα. Ίσως θα ήταν φρόνιμο να τις χρησιμοποιούμε σε τέτοιες ημέρες που υπάρχουν ψηλές συγκεντρώσεις στην ατμόσφαιρα και στις εξωτερικές μας μετακινήσεις. Έχετε απόλυτο δίκιο. Παραμένει η σκόνη στην ατμόσφαιρα σε μεταβλητές συγκεντρώσεις. Αυτή τη στιγμή η πάθος στα 140 μικρογραμμάρια το κυβικό μέτρο, μιλούσατε με την κυρία Πολεμίτου πριν από 20 λεπτά, ήταν στα 92 μικρογραμμάρια. Αυτή τη στιγμή είναι στα 140,1. Α, τόσο γρήγορα ανέβηκε. Τόσο γρήγορα μπορεί να μεταβληθεί. Τόσο γρήγορα είναι η μεταβολή. Ναι. Γι' αυτό και στα δελτία καιρού μεταβλητών συγκεντρώσεων. Όχι μόνο τοπικά, αλλά και χρονικά. Σε μισή ώρα μπορεί να βελτιωθεί η κατάσταση στην Πάφο. Έτσι. Ναι. Αλλά ίσως κάποια άλλη περιοχή επιβαρυνθεί. Το πρωί ήταν πολύ επιβαρημένη η κατάσταση στην Αγία Μαρίνα Ξυλιάτου. Με 160 τόσα μικρογραμμάρια. Ναι. Έτσι. Άρα χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Αναμένεται να υποχωρήσει αισθητά από αύριο το απόγευμα, αύριο Τρίτη απόγευμα, έτσι ώστε να βελτιωθεί αισθητά η ποιότητα του αέρα, του ατμοσφαιρικού αέρα. Είναι πιθανόν αύριο να έχουμε και τοπική βροχή, λίγες τοπικές βροχές υπό μορφή λασποβροχής, αφού θα συμπαρασύρει στην επιφάνεια της γης. Και ό,τι υπάρχει σε σκόνη. Ναι. Και βέβαια το χαρακτηριστικό της αυριανής ημέρας θα είναι ένα ισχυρό δυτικό μέχρι βορειοδυτικό ρεύμα αέρα, τοπικά μέχρι πολύ ισχυρό, στα 4 με 5 τοπικά, στα 5 με 6 υποφόρ, το οποίο θα σπρώξει τη σκόνη ανατολικότερα και θα μεταβάλει, θα αλλάξει την αέρια μάζα. Μάλιστα. Η αέρια μάζα που μας επηρεάζει τώρα θερμή με ρήπους, η αέρια μάζα που θα μας επηρεάζει από αύριο αργά το απόγευμα, χαμηλότερης θερμοκρασίας, πιο δροσερή, απαλλαγμένη ρήπον. Είναι μεγάλη υπόθεση, έτσι. Η θερμοκρασία λοιπόν αύριο από 22 μέχρι 24 βαθμούς Κελσίου εσωτερικό και παράλια και στα ψηλότερα ονά στους 15 βαθμούς Κελσίου. Ναι. Αισθητή η πτώση της θερμοκρασίας. Θα προχωρήσει αρκετά σε σύγκριση με το σήμερα. Ναι, ναι, ναι. Εάν το συγκρίνουμε με το σήμερα θα έχουμε τουλάχιστον 5 με 6 βαθμούς διαφορά κάτω. Και συνεχίζεται και την Τετάρτη αυτό. Την Τετάρτη θα είμαστε περίπου με την ίδια θερμοκρασιακή κατανομή όπως αύριο, κοντά στις κανονικές, ενώ από ό,τι φαίνεται Πέμπτη και Παρασκευή κυρίως έθριος καιρός, ενώ θα σημειώσει σταδιακά άνοδο η θερμοκρασία. Σκόνη δεν βλέπετε ξανά να μας επισκέπτεται αυτή την εβδομάδα. Δεν φαίνεται να υπάρχει. Πάλι καλά, να αντέξουμε μέχρι αύριο και από εκεί έχει ο Θεός ακόμη. Άρα μιλούμε για κοντά στα κανονικά, λίγο πιο κάτω, κοντά στα κανονικά θερμοκρασίες για τις επόμενες ημέρες, καθώς φαίνεται το Σαββατοκυριακό, έτσι, Σαββάτο του Πάσχα και Κυριακή, να παραμένει και πάλι κυρίως έθριος ο καιρός,
με μικρή άνοδο της θερμοκρασίας. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Νικολαίδη. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς.